Η Fine Metal ιδρύθηκε ως ανεξάρτητη εταιρεία μετοχικού κεφαλαίου στη Ζηρίχη το 2009 και ειδικεύεται στο εμπόριο των πολύτιμων μετάλλων. Οι πελάτες μας είναι family offices, πλούσιοι ιδιώτες, διαχειριστές χαρτοφυλακίου και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Οι υπηρεσίες της συμπεριλαμβάνουν τη διακίνηση, διακανονισμό και παροχή υπηρεσιών για τη δημιουργία και προστασία κεφαλαίου, καθώς και άνευ δασμών χώρους φύλαξης που λειτουργούν εντελώς ανεξάρτητα από το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Η Fine Metal χρησιμοποιεί αποκλειστικά την τηλεφωνική επικοινωνία με τις διεθνείς αγορές εκ μέρους των πελατών της. Όσο αφορά την ποιότητα, εμπορευσιμότητα και διαθεσιμότητα στην αγορά, η Fine Metal προσφέρει την πιο συμφέρουσα τιμή σε ουγγιά bullion διεθνώς. Εμπορευόμαστε νομίσματα και μπάρες σε όλα τα μεγέθη από ασήμι, χρυσό, πλατίνα και παλάδιο, κοντά στην ηλική τους αξία. Ενημερωθείτε για τις τιμές μας. Η Fine Metal διαθέτει την ουγγιά Helvetia από καθαρό χρυσό, ως εναλλακτική των κλασικών νομισμάτων bullion όπως το Krugerrand και Maple Leaf. Η ουγγιά Helvetia είναι η πιο συμφέρουσα παγκοσμίως. Η χρυσή ουγγιά Helvetia, κομμένη στην Ελβετία από το Argor Heraeus, ως νόμισμα bullion διακρίνεται για την άριστη ποιότητα και τις καλές προδιαγραφές παράδοσης. Ικανοποιεί τις υψηλές απαιτήσεις, είναι ρευστή και την αποδέχονται παντού ως πολύτιμη χρυσή ουγγιά. Το Argor Heraeus είναι από τα σπουδαιότερα νομισματοκοπία στον κόσμο. Ο εμπροστότυπος απεικονίζει την Helvetia που θεωρείται η προστάτηδα της Ελβετίας. Η σφραγίδα του Argor Heraeus είναι το σήμα κατά τεθέν της ποιότητας. Ο οπισθότυπος του νομίσματος έχει πληροφορίες σχετικά με την καθαρότητα και το βάρος του, καθώς επίσης και το σήμα ποιότητας του κατασκευαστή. Στο νομισματοκοπείο χρησιμοποιούνται περίπλοκες μέθοδοι για τη μετατροπή του χρυσού σε χρυσό bullion με καθαρότητα 4-9. Έτσι προκύπτουν μπάρες καθαρού χρυσού που ζυγίζουν 5 κιλά. Έπειτα δέχονται πίεση έως ότου γίνουν ένα λεπτό φύλλο χρυσού, το οποίο ανταποκρίνεται ακριβώς στο πάχος μιας ουγγιάς Helvetia από καθαρό χρυσό. Τα κομμάτια της χρυσής ουγγιάς Helvetia αφαιρούνται από αυτό το φύλλο χρυσού. Κατόπιν γυαλίζονται, έως ότου η επιφάνεια να μην έχει αμυχές ή σημάδια επεξεργασίας. Η χρυσή ουγγιά Helvetia κόβεται με πίεση 150 τόνων. Η Fine Metal έχει επαναπροσδιορίσει την πρωτότυπη ράβδο. 400 ξεχωριστές ουγγιές Helvetia προσφέρονται σε ένα ανοξίδωτο ατσάλινο κουτί. Η χρυσή ουγγιά Helvetia προσφέρεται ξεχωριστά με πιστοποιητικό και σε σωλήνες περιεκτικότητας 10 και 20 ουγγιών. Το ανοξίδωτο ατσάλινο κουτί 400 ουγγιών έχει μεγάλη ζήτηση. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.finemetal.ch. Η ουγγιά Helvetia από καθαρό ασήμι λειτουργεί ενάντια στον πληθωρισμό και διατηρεί την αξία της. Τα ασημένια νομίσματα μπορούν να διατεθούν σε μεγάλες ποσότητες και καλή ποιότητα παράδοσης. Ο εμπροστότυπος δείχνει την Helvetia, την προστάτηδα της Ελβετίας, σε μια μοντέρνα εκδοχή. Ο οπισθότυπος του νομίσματος έχει πληροφορίες σχετικά με την καθαρότητα και το βάρος του, καθώς επίσης και το σήμα ποιότητας του κατασκευαστή. Η ουγγιά Helvetia από καθαρό ασήμι διατίθεται σε σωλήνες χωρητικότητας των 20 και κουτιά των 200. Η Fine Metal παρέχει στους πελάτες της αφορολόγητους χώρους φύλαξης, την οροσειρά Gotthard. Με άλλα λόγια, εκτός του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Οι ανεξάρτητοι τραπεζών υψής της ασφαλείας χώροι φύλαξης είναι από τους ασφαλέστερους στον κόσμο. Προσφέρουν τα πιο μοντέρνα συστήματα ασφαλείας και συναγερμού. Αυτοί οι χώροι φύλαξης είναι προσβάσιμοι 365 μέρες το χρόνο και διαθέτουν κατανεμημένη αποθήκευση. Μη διστάσετε να ζητήσετε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με αυτό το μοναδικό στον κόσμο σύστημα φύλαξης. Η Fine Metal είναι ο ειδικός στα πολύτιμα μέταλλα. Επικοινωνήστε μαζί μας. Θα χαρούμε να σας εξυπηρετήσουμε.